Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε στο πρώτο μας βίντεο. Ο Όρτζι δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό θα είμαστε σε LAN, επειδή είμαστε σχεδόν πολύ κοντά και παίρνουμε από το ίδιο ίντερνετ σχεδόν. Από διαφορετικό σπίτι, αλλά από το ίδιο που έχουμε LAN. Γι' αυτό και θα συνδεθώ τώρα με το ηχείο μου για να ακούγεται καλύτερα ο ήχος του Minecraft και να μπορώ να σας μιλάω κιόλας. Θα το έχω εδώ πέρα για να ακούγεται καλύτερα. Συνδέθηκε και τώρα θα μπούμε στο LAN του. Ωραία, τώρα θα μπούμε στο LAN. Και μπήκαμε, νάτος Οργίτο νομίζω. Νάτος Όρτζι. Και τώρα και θα βάλουμε στο full τον ήχο εδώ πέρα στο ηχείο. Μαλακίες κάνει. Λοιπόν, δεν ξέρω που έχει πάει ο Οργίτο. Εδώ είναι. Λοιπόν, θα τους στέλνω sorry. Κάτσε να τους στέλνω sorry. Sorry. Τι κάνουμε τώρα? Όπα. Ωραία, του στείλα. Περιμένω να μου στείλει πίσω. Ναι. Οκ, λοιπόν. Εμένα το skin μου, παιδιά, είναι μαριονέτα. Αυτό είναι Freddy. Και βλέπετε σφίξαμε, Finance of Freddy's. Μαλάκες, δεν σπάει. Για τι ξύλο παίρνει αυτός. Το κανονικό. Sorry guys, αλλά το πρώτο μας βίντεο θα είναι λίγο μικρό. Ίσως θα βρούμε ξύλα. Αυτός ο κόσμος δεν θα διαγραφτεί επίσης. Άρα θα συνεχίσουμε με part 2 στο επόμενο επεισόδιο Minecraft. Τι έπαθε? Οκ, λοιπόν, ο Όρτζι θα βγει.
Sorry guys που θα ήταν μικρό το επεισόδιο αυτό. Στο επόμενο θα είναι περισσότερο, καθώς μπορεί να έχουμε συναντηθεί και να είμαστε δίπλα τουλάχιστον και να ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Και αφού βγήκε ο Οργήτο, βγήκα και εγώ πιθανόν. Γι' αυτό παιδιά τα λέμε στο επόμενο βίντεο και γεια σας.